21. Δεν πάει τίποτα καλά. Πολύ κακή μέρα. Γυρίσαμε και λίγο το αναπόδι. Δεν έχουμε παλμούς, αλλά δεν είμαστε καλά. Δεν ξέρω τι θα γίνει στα άλλα 21, αλλά η μέρα είναι δύσκολη. Καλησπέρα από την Αθήνα, εβδομάδα μαραθωνίου αυθεντικού και κατεβήκαμε εδώ στην πρωτεύουσα για τον μεγάλο αγώνα της χρονιάς. Τρέχουμε την Κυριακή, όλη η χρονιά έχει στηθεί για αυτόν τον αγώνα. Ήμασταν πολύ κοντά στο να κάνουμε μια χαζομάρα τελευταία στιγμή, αλλά ευτυχώς τη γλιτώσαμε. Φύγαμε για εγκληματισμό εδώ στα πρωτευουσιάνικα εδάφη. Καλημέρα από Marathon Expo. Μία μέρα πριν τον αγώνα, ήρθαμε να παραλάβουμε νουμεράκια. Ομάδα έτοιμη. Έτοιμος. Πανέτοιμος. Φαίνεσαι πολύ έτοιμος. Θα γράψει αυτό 3:28. 3:28 το παιδό. 3:28. Οκ. Ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια. Σαββατάκι 10 το πρωί γίνεται πανικός ήδη. Πολλοί κόσμος φέτος, μιλάμε για 25.000 άτομα μόνο στο 42, γύρω στα 70-80.000 στους σύνολους όλους τους αγώνες. Πάμε λίγο. Τελείωσε ο πρώτος όροφος, συνεχίζουμε στο δεύτερο, πάμε να βρούμε μπλούζες. Δείτε τι γίνεται εδώ πάνω. Τελειώσαμε την έκθεση, πήραμε νουμεράκι 39-62, μπλοκ 3 φέτος. Αφήνουμε πραγματάκια και φύγαμε για μακαρόνια. Σάββατο 12 ώρα και η ώρα είναι ήδη τεράστια. Εμείς ήρθαμε πρωί και γλιτώσαμε πάρα πολύ από αυτό το χαμό. Η μέρα σήμερα είναι λίγο περίεργη, έχει λίγο αεράκι, πιθανή βροχή, αλλά αύριο νομίζω θα μας κάνει τέλεια μέρα για αγώνα. Μένει να δούμε τι θα μας ξημερώσει αύριο. Αλλά δηλώνουμε πανέτοιμοι. Κατεβήκαμε μια βολτούλα κέντρο, να πιούμε κανένα καφεδάκι, να φάμε κανένα μακαρονάκι, έτσι να τα πούμε αύριο τα περί αγώνα. Πολύ ενθουσιασμένοι για αύριο όλοι. Πιστεύουμε να πάει καλά. Ήρθε η ώρα μετά από 7 χρόνια να κάνουμε delivery αυτό το PR και να λυθεί η κατάρα. Καλώς ήρθατε στην πλάκα. Καφεδάκι, πάμε για κάνα μακαρονάκι και μετά πάω να δω ο Τζόκοβιτς έχει τελικό σήμερα. Φάγαμε τα μακαρόνια μας στο κέντρο, σε ένα μάιλος, πολύ γρήγορα. Πεινούσαμε πολύ, είχε πάρα πολύ κόσμο, οπότε απλά τα εξαφανίσαμε. Πάρα πολύ κόσμο στο κέντρο της Αθήνας, έχει το πεντάρι σε λίγο, έχει γύρω στους 70-80.000 δρομείς, οπότε παντού βλέπεις δρομείς. Όλα τα μαγαζιά είναι γεμάτα. Γενικά δύσκολη μέρα για να κινηθείς μες στην πόλη, να φας μακαρόνια κλπ. Και τώρα πάμε σπίτι να ξεκινήσουμε τις ξάπλες. Ηλεκτρολίτες, 6 υδατάνθρακες, να μαγειρέψουμε τα μακαρονάκια τα υπόλοιπα για το βράδυ και αύριο το πρωί και να ετοιμάσουμε γενικά τα πράγματα, να κοιμηθούμε όσο δυνατόν καλύτερα μπορούμε. Απόγευμα προ-μαραθωνίου. Πρέπει να ετοιμάσουμε μακαρόνια για να φάμε και τώρα και το βραδάκι. Έχουμε σχεδόν ετοιμάσει τα πάντα. Αυτή τη στιγμή τρέχει και το πεντάρι. Το μεσημέρι έβρεχε γενικά στην πόλη. Τώρα φαίνεται να έχει σταματήσει. Ελπίζουμε αύριο το αεράκι να είναι τόσο όσο. Ο καιρός δείχνει να μας κάνετε χάρη αύριο. Δεν δίνει βροχές το πρωί τουλάχιστον που τρέχουμε. Δεν δίνει πολύ μεγάλες θερμοκρασίες. Δείχνει λίγο παραπάνω αέρα κόντρα από ό,τι θα θέλαμε. Έτσι λίγο ιστορικά. Να καταλάβετε ότι φτάσαμε εδώ, γιατί αυτά δεν τα γνωρίζετε ενδεχομένως αρκετοί από εσάς. Ο συγκεκριμένος θα είναι ο 7ος μου μαραθώνιος στην Αθήνα. 8ος συνολικά. Πρώτη φορά στάθηκα στη γραμμή κίνηση στην Αθήνα το 2016. Ακολούθησαν 3 συνεχόμενες χρονιές, 16, 17 και 18, με φοβερή πρόοδο στους χρόνους. Δηλαδή, ο πρώτος μαραθώνιος θα γίνει στις 4 ώρες και 40 λεπτά, ο δεύτερος 3 ώρες και 45 λεπτά, μία ώρα σχεδόν κάτω. Και στον τρίτο πήγαμε και κάναμε ένα 3:24, το οποίο για την άγνοια που είχα και γενικά για τις ζεστάσεις μου, γιατί
Είμαι 95, πλέον ζυγίζω 95 κιλά. Δεν είναι εύκολο να κουβαλάς όλη αυτή τη μάζα για 42 χιλιόμετρα. Είναι μια γενικά καλή επίδοση σχετικά έτσι, για το άθλημα και ειδικά για την Αθήνα που έχει και αρκετές ανηφόρες. Είναι από τους πιο δύσκολους ισοδρομικούς μαραθωνίους που υπάρχουν. Μετά υπήρχαν κάποια χρόνια που αρχίσει εκεί πέρα μέσα στο COVID και άλλες υποχρεώσεις, στρατιωτική θητεία κλπ. Ξαναβρέθηκα στην Αθήνα το 22, όπου έκανα 3,5 ώρες. Το 23 είχα έναν τραυματισμό και αφού επανήλθω το τραυματισμό έκανα 2 μήνες προετοιμασία και έκανα πάλι 3,5 ώρες. Πέρυσι χρονιά ήταν καλύτερη, πηγαίναμε πάρα πολύ καλά. Μέχρι πολλά πήγα λάθος στον αγώνα, οπότε ξανακάναμε 3,5 ώρες. Και κάπως έτσι βρεθήκαμε εδώ, φέτος το 25. Είναι μια χρονιά γενικά η οποία έχει στηθεί γύρω από αυτόν τον αγώνα και το λέω έχει στηθεί εννοώ καθαρά προπονητικά και αγωνιστικά. Είναι μια χρονιά που ξεκίνησε με πάρα πολλές προπονήσεις από την πολύ αρχή του χρόνου. Γιατί τα λέω όλα αυτά, θα μου πείτε. Τα λέω όλα αυτά γιατί οι περισσότεροι θα δείτε την αυριανή μέρα. Γενικότερα, από περισσότερους κόσμους βλέπει έναν αγώνα και νομίζει. Οκ, ένας αγώνας, έκανες μια προσπάθεια και that's it. Στην πραγματικότητα δεν είναι μόνο αυτό. Από πίσω υπάρχουν πάρα πολλές ώρες προπονήσεων, πάρα πολλές θυσίες, πάρα πολύ σκόπος, πολύς χρόνος, πολλή κούραση, πολλή κόπωση. Και όταν αυτά τα συνδυάζεις μαζί έτσι με δουλειές, με υποχρεώσεις, με προσωπική ζωή κλπ., καταλαβαίνετε ότι βάζεις αρκετά μεγάλο στρες μέσα στη μέρα σου. Οπότε όλη η χρονιά φέτος ξεκίνησε με πολλές διπλές προπονήσεις. Κάθε πρωί τρέξιμο, γυμναστήρια, τρέξιμο, γυμναστήρια. Ξεκίνησε επίσης με ένα φοβερό ultra, το οποίο είχε επαναληφθεί το 18. Και εκεί λέω ότι η χρονιά είναι και μια έτσι επανάληψη του 18 που έγινε το PR. Προσπαθούμε να ξανακάνουμε το ίδιο πράγμα, ξεκινώντας με 80 χιλιόμετρα στη Μάνη. Ένας αρκετά απαιτητικός δρομικός αγώνας, για ultra είναι αρκετά ζώρικος. Μετά από 2 εβδομάδες κάναμε το Μεγαλέξανδρο στη Θεσσαλονίκη τα 42 σαν αποκατάσταση. Αποκατάσταση το 80 42, αλλά ναι, βγάζει νόημα, πιστέψτε με. Μαζί με ένα φίλο έτσι, για υποστήριξη και pacing. Ακολούθησαν αρκετοί μαραθώνοι. Έγινε ένα 30 στα Γιάννηνα, το οποίο το είδατε και στο κανάλι. Πλέον βρισκόμαστε εδώ για να ολοκληρωθεί η αγωνιστική χρονιά. Μια χρονιά η οποία έχει μαζεμένα περισσότερα από 2.000 χιλιόμετρα προπονητικά. Έχουν χρειαστεί να αλλάξουν σχεδόν 3 ζευγάρια παπούτσια φέτος. Υπάρχουν παπούτσια που έχουν περάσει τα 1.000 χιλιόμετρα προπονητικά. Και όταν είσαι και γενικά βαρύς δρομέας, τα παπούτσια τα φθείρεις πολύ περισσότερο από ότι ένας πιο ελαφρύς δρομέας, γιατί πατάνε περισσότερα κιλά πάνω τους. Παραλίγο να μην μπορούσα να τρέξω αύριο από καθαρά προσωπική μου βλακεία. Πριν μια εβδομάδα έκανα απόπειρα εξόρμησης με μοτοσυκλέτα. Είχαμε έτσι ένα πολύ ευτυχώς απαλό ατύχημα, το οποίο δεν μας στέρισε κάποιο τραυματισμό. Θα μπορούσε να έχουμε τραυματισμό και να μην μπορέσουμε να τρέξουμε. Πολύ ανάμεικτα συναισθήματα εκείνη την ώρα γενικά, αλλά ευτυχώς όλα καλά. Δυστυχώς υπάρχουν φίλοι οι οποίοι δεν θα μπορέσουν να τρέξουν, είτε για προσωπικούς λόγους είτε λόγω τραυματισμού. Οπότε ο αγώνας είναι αφιερωμένος και σε αυτούς. Θέλω να πιστεύω ότι αύριο θα πάνε όλα καλά. Ο στόχος είναι σίγουρα οτιδήποτε κάτω από 3.24, ακόμη και 3.20-3.59 από μένα είναι ok, το παλεύω να το κάνω 3 χρόνια τώρα και έχουν περάσει 7 χρόνια από την τελευταία φορά που το κάναμε. Ιδανικά, αν κυνηγήσουμε ένα 3.20 θα είναι πολύ καλή μέρα για να γίνει αυτό και φυσικά οτιδήποτε λιγότερο είναι μόνο ευπρόσδεκτο. Μακάρι να έχουμε μια καλή μέρα, ένα καλό αγώνα, πάμε να το απολαύσουμε. Φύγαμε για το τελευταίο μαγείρεμα πριν τον αγώνα. Όχι και το fanciest φαγητό, αλλά καθαρό μακαρόνι. Πολύ καλημέρα σας. Η ώρα είναι 5 και 10 το πρωί. Η μέρα φαίνεται να έχει λίγη συννεφιά, αλλά όχι κάτι ενισχυτικό. Έχει λίγο αεράκι παραπάνω από ό,τι θα θέλαμε ίσως. Αλλά εντάξει, μέχρι να ξεκινήσουμε να τρέχουμε όλα αυτά μπορεί να αλλάξουν. Περιμένουμε ταξάκι να έρθει να μας πάρει, να μας πάει στην Screwfix, να βρεθούμε με το υπόλοιπο team και από εκεί να πάρουμε λεωφορείο για μαραθώνα. Φάγαμε μακαρόνια για πρωινό, κλασική συνταγή επιτυχίας. Ήπιαμε καφεδάκι, κουμπώσαμε μια βιταμίνη. Είμαστε έτοιμοι, that's it. Ημέρα μαραθωνίου. Φύγαμε. Το σπίτι Πάγιασε. Ναι. Από εδώ είναι ο Θωμάς. Είναι ο Θωμάς. Ναι, το είδαμε, εντάξει. Αφήσαμε κινητό και κλειδιά στον Γιώργιο να μας τα φέρει η στέγη στο τερματισμό. Φέτος έχει αλλάξει η διαχείριση του αιματισμού, δηλαδή δεν παραδίδουμε σάκους το πρωί στην εκκίνηση, οπότε δεν μπορούμε να κοβαλάμε μαζί εύκολα κινητά, κλειδιά και τέτοια πράγματα. Έχουμε αφήσει ένα σάκο χθες, όπως είδατε, στο Τάικ Βοντό με ρούχα για μετά.
Και κατά τα άλλα, αυτό που κουβαλάμε μαζί τώρα, ένα σακίδι που έχω, εξωτικά πράγματα όπως τζελάκια, μπάρες, νερά, ζώνες και πράγματα που χρησιμοποιούμε μέσα στον αγώνα που θα τα φορέσουμε. Κατά τα άλλα, σκουπίδια. Δηλαδή τα ρούχα που φοράμε θα πάνε για ένα κύκλο θεωρητικά. Λένε. Οπότε έχουμε φέρει παλιά ρούχα και όλο αυτό γίνεται θεωρητικά για την οικολογική συνείδηση του αγώνα. Τώρα, τι οικολογική συνείδηση είναι ένας μαραθώνας να γεμίσει με σκουπίδια, κανείς δεν ξέρει. Πόσο οικολογικό είναι να αγοράζεις ρούχα για να το πετάξεις. Ας μας εξηγήσει κάποιος που ξέρει. Παρ' όλα αυτά, όλα good, όλα καλά. Είμαστε έτοιμοι. Vamos. Φίλε, δεν τρέχουμε ακόμη, τρέχουμε σε ένα 3ωρο. Καλημέρα, καλημέρα. Φτάσαμε μαραθώνα. Βροχερό το πρωινό. Ελπίζουμε να κόψει. Πάμε να δούμε τι θα γίνει σήμερα. Έχει πολύ ενδιαφέρον ημέρα. Πρώτη φορά με βροχή. Πού πάμε πρωί-πρωί, Γιώργη, Δυναμώνει η βροχούλα. Φάγαμε τη βροχούλα μας και τώρα με ήλιο και μπόλικη υγρασία, αλλά είμαστε μαθημένοι με στα βόρεια. Υπέροχο πρωινό. Πάμε να τρέξουμε. Εμείς πάμε κάτω κανονικά. Θα μπούμε μέσα. Ξεκινήσαμε το σταματάκι. That's it. Πήγαμε. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Καλά αγώνα, Τζόρτζ. Καλό τερματισμό. Τα λέμε στο καλή Μπάρμπαρο. Vamos! 5 χιλιόμετρα βρόχινα. Πάμε καλά. Το προλάβαινο είναι point. All on point. 15 κλεισμένα. Όλα όπως πρέπει. Φύγαμε για ανηφόρες. 21. Δεν πάει τίποτα καλά. Πολύ κακή μέρα. Γυρίσαμε και λίγο το αναπόδι. Δεν έχουμε παλμούς, αλλά δεν είμαστε καλά. Δεν ξέρω τι θα γίνει στα άλλα 21, αλλά η μέρα είναι δύσκολη. Περάσαμε το 25. Πάρα πολύ δύσκολη μέρα. Δεν έχω δει τόσο κόσμο, ξεπερβάλλει από τόσο νωρίς, συμπεριλαμβανομένου και εμένα. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Άμα σταματήσουμε, αλλά θέλω να το κάνουμε κυνήγηση. Πάμε 29. Παρόλα με το drums είναι εκεί από το 16, non-stop. Έχει εξελίξει τη φάση του. Α, παρεστήσεις έχω. Δεν περάσαμε το 29. 28. Μία ακόμη καλή φορά και μετά με έχουμε κουράγιο να τρέξουμε όσο τρέξουμε. That's it. Ανηφορίζουμε στο 30, 2.38. Δεν κάνουμε PR σήμερα και είναι ok. Πάμε να χαρούμε τα τελευταία 10 χιλιόμετρα στην Αθήνα. Θα είναι καλό ο κόσμος. Να είστε καλά. Η συνήθιση ύποπτη είναι πάλι μαζί. Ήρθε σκούπα να μαζέψει. Είναι άρρωστος, αλλά πάει καλύτερα από όλους μας. Ο ένας και μοναδικός. Τζος Βρετός. Κατεβαίνουμε 31. Είμαστε χάλια, αλλά κατεβούμε.
Φτάσαμε το 35, βρήκαμε κάτι θεϊκά πατατάκια, κρακεράκια, μπανάνα, μπας και στρώσουμε. Στο μάχη είναι χάλια. Reboot για τα τελευταία 6. Πάμε. 40 κλεισμένα. Λίγο πόνος ακόμη και τελείωσε. Έχει πάρα πολύ κόσμο που παίζει να εξέγερση, δεν το ξαναείπω ποτέ αυτός αγώνα. Πίστευτο. Last one! Vamos! Τελευταία κατάβαση, George! Καταβασάρα. Βρήκα τη φωνή μου. Έλα δυνατά! Πάμε! Έλα Ρομαδάρα, πάμε! Πάμε Ρομαδάρα! Μη μασάτε πουθενά! Δεν μασάμε! Πάμε 2 μέτρα, έλα, πήγαινε. Αυτό ήταν! Όχι καλύτερη μέρα, αλλά μάθαμε πολλά. Το πιο θερμό μας χειροκρότημα. That's it. Τέλος. Για όλους τους αγώνες του Αθλητικού Μαραθωνίου της Αθήνας. Από το 16 εδώ ρε παιδιά. Από το 16 εδώ. Της αποκατάστασης. Δικιά σου γύκια. Τι γίνεται εδώ. Σπαρταράει. Και κάπως έτσι επιστρέψαμε εδώ, στο ίδιο μπαλκόνι, με την ίδια υπέροχη θέα. Σίγουρα ο αγώνας, όπως είδατε, δεν ήταν αυτό που περιμέναμε να είναι. Η αλήθεια είναι ότι δεν θυμάμαι ακριβώς τι έχω αναφέρει στα βίντεο μέσα από τον αγώνα, οπότε θα κάνω μια έτσι συνοπτική περίληψη του τι έγινε. Η μέρα εξ αρχής φαίνονταν ότι θα είναι περίεργη. Φτάσαμε στο μαραθώνα με βροχή, πήγε να κόψει, ξανά άρχισε να βρέχει. Εν τέλει, κάποια στιγμή, περίπου μια ώρα τον αγώνα σταμάτησε να βρέχει, οπότε καταφέραμε και αλλάξαμε. Κάναμε το ζεσταμά μας. Νιώθαμε ότι δεν θα είναι και τέλειες καιρικές συνθήκες, αλλά ότι κάπως θα καταφέρουμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Ξεκινήσαμε 9 και 4. Εγώ ήμουν στο μπλοκ 3. Όλα πήγαιναν καλά, όλα πήγαιναν βάσει σχεδίου. Επειδή έβλεπα ότι ο δρόμος είναι βρεγμένος, μπροστά μας μπορεί να βρέχει, είπα πάμε λίγο πιο συντηρητικά. Οπότε ξεκίνησε μεταξύ 4.45 με 4.50 και πέρα παίζα για τα πρώτα 5 χιλιόμετρα. Στο τύμβο εκεί στην στροφή στα 5 μας έπιασε μια φοβερή βροχή. Από το πουθενά απλά άρχισε να βρέχει. Ξαναμπήκαμε στο δρόμο το κανονικό και κάπου στο 1 το χιλιόμετρο, αν θυμάμαι, έγινε αυτό. Ήμουν αρκετά αριστερά στο δρόμο, εκεί που σχεδόν τελειώνει άσφαλτος και έχει ένα μικρό λούκι, ας πούμε, για τα νερά. Και προκειμένου να μην μπουρδουκλωθούμε κάποιον δρομέα ο οποίος πήγε να πέσει πάνω μου πρακτικά, έκοψα ελάχιστα γιατί ουσιαστικά είχε μπει μπροστά μου και κάπως ήταν λίγο στενά τα πράγματα σε εκείνο το σημείο, οπότε με έσμπρωξε κάπως προς τα αριστερά. Ήμουν αρκετά στην άκρη του δρόμου, οπότε πρακτικά το πόδι μου έκανε ένα πολύ γρήγορο. Και είναι ό,τι χειρότερο μπορείς να πάθεις σε έναν τέτοιο αγώνα και πόσο μάλλον τόσο νωρίς. Θυμάμαι μια κοπέλα που τρέχει να κάνει ένα «Ου» και απλά γυρνάω και κοιτάω, δεν είπα τίποτα και είπα «Οκ». Προσπάθησα λίγο με το βάρος μου να πάω και εγώ προς τα αριστερά προκειμένου να το βοηθήσω να μην φάει όλο το βάρος στο πόδι. Παρ' όλα αυτά γύρισα αρκετά, όχι σε σημείο τέλος πάντων να σταμπουλήσω τον αστράγαλο ή κάτι, αλλά ήταν αρκετό στο να ακούσει κάποια χρακ και να νιώθεις πλέον τα πράγματα λίγο σφιχτά. Επειδή ήταν ζεστό και συνέχισα να το πατάω τρέχοντας στον ίδιο σταθερό ρυθμό, ένιωθα ότι ίσως είναι OK, αλλά καταλάβαινα ότι δεν είναι όπως είναι το άλλο πόδι. Σίγουρα δεν ήταν στην ίδια κατάσταση. Αντέξαμε μέχρι το 20, εκεί πλέον άρχισε να γκρινιάζει και το πόδι και να λέει ότι δεν είμαι καλά. Δεν νομίζω να το συνεχίσουμε αυτό μέχρι το τέλος. Ήδη έβλεπα πολύ κόσμο να περπατάει από πάρα πολύ νωρίς. Δεύτερο και τρίτο μπλοκ να βλέπεις άτομα να περπατάνε στο 13ο χιλιόμετρο, το 10ο λες. Είναι πάρα πολύ νωρίς για να βλέπεις κόσμο τόσο μπροστά να περπατάει. Άρχισα και εγώ να περπατάω αναγκαστικά γιατί ένιωθα ότι τα πόδια δεν είναι καλά και άρχισα να σφίγγουν. Επειδή αναγκαστικά άρχισα να αλλάζω λίγο τα πατήματά μου για να ευκολύνω το αριστερό το πόδι, το δεξί άρχισε να έχει άλλες ενοχλήσεις γιατί αναγκαστικά πατούσα διαφορετικά. Οπότε προσπαθούσα να ισορροπήσω λίγο την κατάσταση μεταξύ των δύο ποδιών. Εκεί στις καλές ανηφόρες πλέον το 22-23 άρχισαν να έχω έντονες ζαλάδες, υπόταση.
σφάχτες, πράγματα που γενικά δεν έχω ποτέ. Και δεν ξέρω αν έφταιγε η κατάσταση στην οποία ήμουνα. Σίγουρα και όλη η εβδομάδα μου δεν ήταν ιδανική από θέμα ξεκούρασης, αλλά δεν ξέρω τι μπορεί να φταίει για να έγιναν όλα αυτά μαζί. Απλά πρακτικά δεν ήταν η μέρα μου. Δεν ήταν η μέρα για να γίνει τίποτα καλό. Τέλος πάντων, από θέμα τουλάχιστον επιδόσεων. Οι υπόλοιπες ανηφόρες ήταν αρκετά δύσκολες. Δηλαδή, τα πόδια άρχισαν να σφίγγουν αρκετά, η πόνη γινόταν έντονη, η υπόταση συνέχιζε να υπάρχει και άρχισα να σκέφτομαι γενικά ότι ίσως να μην είναι πολύ ασφαλές το να τερματίσω γενικά. Δεν ένιωθα καθόλου υγιής για να συνεχίσω αυτή την προσπάθεια. Παρ' όλα αυτό το παλέψαμε. Ο κόσμος προσπαθούσε πάρα πολύ, αλλά ήταν η πρώτη χρονιά που είχα τόσα πολλά προβλήματα σε προσωπικό επίπεδο που δεν μπορούσα να ασχοληθώ και να πάρω καθόλου feedback από τον κόσμο, ο οποίος ήταν, θυμάμαι, πάρα πολύ έντονος, πάρα πολύ νωρίς στη διαδρομή, στήριζε πάρα πολύ, ειδικά στην αρχή. Έβλεπες κόσμο μέσα στη βροχή να χειροκροτάει και να φωνάζει, αλλά απλά άμα δεν είσαι καλά να το χαρίσεις, δεν μπορείς να είσαι παρόν για να το χαρίσεις. Φτάνουμε λοιπόν στο 30, το γνωστό σταυρό, το πιο δύσκολο σημείο της διαδρομής, και εκεί από το πουθενά εμφανίζεται ο Τζόρτζ Βρετός, με τον οποίο έχουμε τρέξει εγώ τουλάχιστον ό,τι μαραθώνιο έχω κάνει στην Αθήνα και ό,τι υπέρ έχω κάνει. Έχω σταθεί μαζί του είτε στην εκκίνηση, είτε έχουμε μοιραστεί χιλιόμετρα, είτε έχουμε τερματίσει μαζί αγώνες, έχουμε κάνει πολλά πράγματα μαζί. Ο οποίος ήταν άρρωστος, είχε ένα πολύ βαρύ κρύωμα με πολύ χάλια λαιμό, πνευμόνια κλπ. Και παρόλα αυτά κατέβηκε. Τον είχα περάσει αρκετά νωρίτερα και μου έδωσε ένα φοβερό boost. Κάπου εκεί στο 7.30 με έσπρωξε, μου λέει φύγε, πάμε, το έχεις. Και μετά έγινε ό,τι έγινε. Οπότε επειδή αναγκαστικά έριξα αριθμό, κατάφερε και με πρόλαβε. Και ήταν πραγματικά ο σωτήρας μου, ο οποίος απλά με πήρε από το χέρι και μου λέει θα φτάσουμε μέχρι το Καλιμάγαρο. Δεν μπορώ να περιγράψω πραγματικά το πόσο σπουδαία είναι αυτή η κίνηση, γενικά μάλλον το πόσο σπουδαίο είναι να μοιραστείς χιλιόμετρα μέσα σε ένα μαραθώνιο με έναν φίλο σου, με έναν δικό σου άνθρωπο. Πολύ ιδιαίτερη εμπειρία. Εγώ το έχω ξαναβιώσει στο παρελθόν σε ολόκληρο μαραθώνιο. Είχα πάει εγώ να εκτελέσω, ας πούμε, χρέη pacer και λαγού και βοήθεια πρακτικά σε έναν φίλο. Το να το κάνω για μένα ήταν πρωτόγνωρο και μέσα σε όλη αυτή την συναισθηματική φόρτιση που υπήρχε και σε όλη αυτή την πίεση από τον αγώνα. Καταλαβαίνετε, όλη η κατηφόρα μετά το 32 είχε έτσι πολύ βούρκωμα, πολύ συναίσθημα, πολύ πόνο και όλα αυτά μαζί έρχονται και σκάνει και πραγματικά βιώνεις μοναδικά συναισθήματα. Προσπαθούσε πάρα πολύ, θυμάμαι δηλαδή να μου λέει πόσα πράγματα, τι να κάνω, τι να αλλάξω, διατροφή, πατήματα, τεχνικές. Και απλά θυμάμαι να του λέω συνέχεια, George, ευχαριστώ που προσπαθείς, αλλά πραγματικά ό,τι και να μου πεις αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να το καταλάβω, δεν μπορώ να το τηρήσω. Βήμα, χιλιόμετρο, φανάρι με φανάρι. Μετά από ένα σημείο δεν βάζαμε στόχο να φτάσουμε στο επόμενο φανάρι. Ούτε καν στο επόμενο χιλιόμετρο. Κάπως το καταφέραμε. Εντάξει, δεδομένου το ότι πριν μια εβδομάδα είχα το χαζοτύχημα που ανέφερα ότι είχα. Και γενικά το σώμα το νιώθω ότι δεν είναι στα πολύ καλά του. Και δεδομένου της μέρας που ήταν οι καιρικές συνθήκες όπως ήταν. Συν το ότι έγινε το γύρισμα στο πόδι, κάποιοι λένε ότι ίσως και το τερμάτισες είναι από μόνο του έτσι κάπως big deal. Σίγουρα δεν είναι απλό πράγμα, εννοείται, και δεν το αμφισβητώ ούτε το αναιρώ σαν προσπάθεια. Απλά σίγουρα δεν πετύχαμε τον στόχο και το αποτέλεσμα που θα θέλαμε. Τι σημαίνει αυτό τώρα, τι σημαίνει αυτό? Αυτό μπορεί να σημαίνει και τίποτα στο τέλος της ημέρας. Κατάλαβα ότι τα πράγματα που μένουν, η προσπάθεια που έχει γίνει από πίσω που δεν φαίνεται ποτέ σε ένα τέτοιο αγώνα είναι αυτό που μένει. Οι άνθρωποι που και γνωρίζεις στη διαδρομή για αυτόν τον αγώνα και οι φιλίες που κάνεις και η προσπάθεια που καταβάλλετε όλοι μαζί, αυτά είναι πράγματα που μένουν. Δεν θέλω σίγουρα να πω μεγάλα λόγια για το μέλλον, δεν ξέρω τι θα φέρει το μέλλον. Σίγουρα πάντως όλη αυτή η δουλειά δεν χάνεται έτσι απλά, ούτε σταματάμε εδώ. Ένας αγώνας είναι απλά ένας αγώνας, είναι μια μέρα, μπορεί να είναι καλή μέρα, μπορεί να είναι κακή μέρα, μπορεί να μην συμβεί καν αυτή η μέρα για τον χύψη λόγο. Οπότε το ότι βρεθήκαμε σε αυτή τη γραμμή για ακόμα μια φορά από μόνο του είναι αρκετά σπουδαίο. Υπάρχουν γενικά πολλές ιδέες για το μέλλον, τι θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Δεν θέλω να πω τίποτα περισσότερο αυτή τη στιγμή, γιατί και εγώ μέσα μου ακόμη δεν το έχω χωνέψει αρκετά, δεν το έχω εμπεδώσει 100% του τι έγινε και το τι προσπάθεια έχει γίνει και το που φτάσαμε. Αλλά σίγουρα είναι εδώ και πολλά χρόνια μέρος της καθημερινότητας όλο αυτό, οπότε σίγουρα δεν πρόκειται ούτε να το αφήσουμε ούτε να το χάσουμε. Αυτά. Τα κεφάλια μέσα, ο χειμώνας έρχεται. Ελπίζουμε να είναι βαρύς χειμώνας, να βάλουμε και τα ισοθερμικά μας και να ξεκινήσουμε να τρέχουμε έτσι πιο δροσερά. Τα λέμε στα επόμενα. Δεν ξέρουμε ποια θα είναι αυτά, αλλά σίγουρα θα έρθουν κι άλλα. Γεια χαρά.